απατεώνες. Αποκάλεσε το θέμα, το δικό τους, απάτη. Τώρα, η κυρία αυτή όντως πιστεύει, αυτή εργαζόταν στην Παγκόσμια Τράπεζα. Ισχυρίζεται ότι ακόμα εργάζεται εκεί. Λοιπόν, και αυτή πιστεύει ότι όντως υπάρχει κάποιο παγκόσμιο καταπίστευμα, κάποιος χρυσός. Ναι. Ένα λεπτό, Γιώργο, σε παρακαλώ. Ναι. Ο κύριος Άρτεμις Ώρας. Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Από Αμερική σας τηλεφωνάμε. Είσαστε ζωντανά στον αέρα με τον Άγγελο Αγγελάτο, τον Γιώργο Αρτουρίδη και τον Ρινιό στην τηλεόραση. Και μας ακούνε όλοι το αυτή τη στιγμή. Γεια σου, Μάκη! Μαζευτήκατε όλες οι οικίες μαζί, όλοι οι προδότες μαζί. Μάλιστα. Δεν τρέπεστε εκεί πέρα, ρε, και δεκάτω συνδικάτο των προδοτών. Δεν τρέπεστε Έλα εκεί και συνδικάτο των συνεχίσουμε παρέα. προδοτών. Έναν αυτό ακούσω τον κύριο Σόρα, Συνδικάτο των παρακαλώ. προδοτών και των ευρωμασόνων. Τι να κάνετε, δεν τρέπεστε ρε λίγο, βγαίνετε και σε τηλεόραση. Δεν πάτε να χωθείτε ρε σε κανένα βόθρο. Άντε ρε χάμε να κουνιέ. Τι λες, Μάκη? Κουβέντα θέλουμε, Μάκη, μια κουβέντα θέλουμε μαζί σου. Να μιλήσουμε για την Κάρεν Χούντες, να μιλήσουμε για το Τύχη Σίγμα, τι θέλεις? Μας έκλεισε τη γραμμή λόγω του ότι έχω πάρει πάρα πολλά τηλέφωνα. Κυρίες και κύριοι, αυτός ήταν ο Άρτεμις Ώρας. Αγενής.